Θα ασχοληθούμε λίγο από τη μία με τον καταδυτικό τουρισμό. Έχουμε και μία σχετική επένδυση, η οποία βρίσκεται πρώτων πυλών στο Δήμο Αποκορώνου στα Χανιά. Και βέβαια, η Βάλια Μπούι μας έχει ετοιμάσει μία παρουσίαση αναφορικά με τα ναυάγια, 6 στον αριθμό. Ακριβώς. Σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την, 91 είναι σε όλη την Ελλάδα, 6 ναυάγια είναι στην Κρήτη. Ξεμπλοκάρει η διαδικασία. Έχουμε θετική γνωμοδότηση του Κεντρικού Συμβουλίου Νεωτέρων Μνημείων. Τα οποία μνημείων, τι θα γίνει δηλαδή, θα αναδυθούν, θα αξιοποιηθούν. Ναι, και θα αξιοποιηθούν λοιπόν για καταδύσεις. Πάμε λοιπόν να δούμε αναλυτικά και την κάρτα που έχουμε ετοιμάσει και αναφέρεται στις περιοχές που έχουμε τα ναυάγια και αναμένεται λοιπόν να αξιοποιηθούν κατάλληλα προκειμένου να ευδοκιμήσει ο καταδυτικός τουρισμός. Στη Σούδα λοιπόν έχουμε σε βάθος 85 μέτρων βρίσκεται ναυαγισμένο το ελληνικό φορτηγό ατμόπλιο Κυριακή, βυθίστηκε τον Απρίλιο του 1941 από τους Γερμανούς. Περνάμε στη Σιτία σε 35 μέτρα βάθος το πολεμικό αεροσκάφος Blue Fighter, στα Χανιά βυθισμένο στα 74 μέτρα από το 1943 το πολεμικό αεροσκάφος Αρέιντο. Στον Μπάλο, σε βάθος 12 μέτρων αυστραλέζικο αποβατικό που βυθίστηκε το Μάιο του 1941. Στη Σούδα, στα 33 μέτρα, είναι βυθισμένο το ιταλικό πλοίο τροφοδοσίας Pierre Luigi. Και τελειώνουμε με το Γεράνι, στα 8 μέτρα, που βρίσκεται γερμανικό πολεμικό αεροσκάφος που καταρρίφθηκε κατά την μάχη της Κρήτης. Μιλάμε λοιπόν για μια γνωμοδότηση του Κεντρικού Συμβουλίου Νεωτέρων Μνημείων, του Υπουργείου Πολιτισμού. Απελευθερώνονται λοιπόν 91 ναυάγια σε όλη την Ελλάδα. Μεταξύ αυτών, 6 βρίσκονται λοιπόν ανοιχτά της Κρήτης. Μάλιστα, λοιπόν, Βάλια, να σε ευχαριστήσω πολύ. Να παραμείνουμε στο ίδιο κλίμα και να πάμε στο Δήμο Αποκορώνου να μιλήσουμε για το καταδυτικό πάρκο. Έχουμε εξέλιξη, ένα σχεδιασμό που πραγματικά βρίσκεται στο μέτωπο του εναλλακτικού τουρισμού και πολλοί Δήμοι, ένας εξ αυτών ο Δήμος Αποκορώνου στα Χανιά, επιθυμούν να εκμεταλλευτούν αυτήν την ξεχωριστή δυνατότητα στο νησί μας. Πάμε στον κύριο Σταύρο Σταυρουλάκη, αντιδήμαρχο στο Δήμο Αποκορώνου. Αντιδήμαρχε, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα από τον όμορφο Αποκόρωνα. Για βάλτε μας λίγο στο κλίμα της εξέλιξης που αφορά το καταδυτικό πάρκο. Μία πολυεπίπεδη και δεδαλώδης διαδικασία που ξεκίνησε πριν 7 χρόνια και κάτι από το Δήμο Αποκορώνου. Στις 14 του περασμένου Μάρτη μας ολοκληρώθηκε η διαδικασία των αδειοδοτήσεων. Είναι η πρώτη αδειοδότηση στην Ελλάδα σε οργανωμένο καταδυτικό πάρκο, δηλαδή ένα καταδυτικό πάρκο που θα λειτουργούν όλοι οι κανόνες ασφάλειας, ούτως ώστε να είναι ελκυστικός στους επισκέπτες και να μπορούν να πραγματοποιούν με ασφάλεια τις καταδύσεις τους. Μάλιστα. Το τεχνικό δελτίο του έργου έχει προϋπολογισμό που ξεπερνά το 1,5 εκατομμύριο. Ναι. Το σύνολο των έργων είναι 17, το κύριο έργο σύν άλλα 16 υποέργα, τα οποία περιλαμβάνουν και τη χερσαία ζώνη και όλα αυτά που απαιτούνται προκειμένου να είναι ένα ασφαλές και επισκέψιμο με ασφάλεια καταδυτικό πάρκο. Μάλιστα, κάποιες λεπτομέρειες για το πάρκο, για τους τεχνητούς υφάλους. Ναι. Πέρα από δύο πλοία του πολεμικού ναυτικού τα οποία μας έχει δωρήσει και θα ποντίσουμε, θα χρησιμοποιηθεί και η τεχνολογία του ΕΛΚΕΘΕ, που κατασκευάζει τους τεχνητούς υφάλους. Είναι μια ευρεσιτεχνία η οποία είναι κατοχυρωμένη και προβλέπεται να βυθιστούν 38 τεχνητοί ύφαλοι στις 3 καταδυτικές διαδρομές που έχουμε σχεδιάσει, μία για αρχάριους, μία για αυτούς που έχουν το πρώτο αστέρι κατάδυσης και μία για προχωρημένους. Επίσης, έχουμε την τύχη να έχουμε διαλέξει συνεργάτες και όλες τις τεχνολογίες που χρησιμοποιούμε είναι ελληνικές. Επίσης, έχει στοιχεία από παγκόσμιας μοναδικότητας που δεν συναντώνται σε άλλα καταδυτικά πάρκα, όπως είναι αυτά τα τεχνητά ενδιαιτήματα των ψαριών, δεν έχουν χρησιμοποιηθεί ποτέ. Δηλαδή, είναι μια κατασκευή η οποία έχει κατάλληλα διαμορφωμένες τρύπες, αφού έχει μελετηθεί τι τρύπα χρειάζεται, τι σπίτι θέλει μάλλον ο ροφός, τι σπίτι θέλει ο σαργός και ούτω καθεξής το κάθε ψάρι, σχεδιάζονται με αυτόν τον τρόπο ούτως ώστε να προσφέρουν καταφύγιο στη θαλάσσια ζωή και έτσι να είναι ένα πάρκο το οποίο ο επισκέπτης θα μπορεί να δει από κοντά τη θαλάσσια ζωή. Επίσης έχει στοιχεία με νέα τεχνολογία η οποία και αυτή είναι 100% ελληνική. Χρησιμοποιούμε
θα μπορεί ο οποιοδήποτε στον κόσμο να βλέπει σε πραγματικό χρόνο από κάμερες που θα εγκατασταθούν στο βυθό, με ανίχνευση κίνησης, με μετεωρολογικό σταθμό, δηλαδή θα βλέπει τη θερμοκρασία του νερού, θα βλέπει τα ρεύματα, θα έχει όλη την πληροφόρηση από οπουδήποτε στον κόσμο, προκειμένου να το διαφημίσουμε και να το προβάλλουμε και να ξέρει ο επισκέπτης που θα έρθει. Και βέβαια σε ένα χώρο ο οποίος και έξω από το νερό έχει μια πολύ μεγάλη φυσική ομορφιά. Δεν ξέρω αν βλέπετε από τα πλάνα, είμαι στο σημείο. Βέβαια, βέβαια. Πιάνετε για τα καλά το θέμα του θεματικού τουρισμού, αντιδήμαρχε, και δείχνετε και τον δρόμο και σε άλλους δήμους για το πώς πρέπει να κινηθούν, μέσω από ποιες χρηματοδοτήσεις και ποια θα είναι τα βήματα. Κοιτάξτε, το βασικό είναι ότι ανοίχτηκε ο δρόμος, γιατί εμάς μας πήρε 7 χρόνια, γιατί οι υπηρεσίες όλες αυτές οι εμπλεκόμενες για να πάρουμε την αδειοδότηση, που είναι πάρα πολλές, 45 εγκρίσεις στον αριθμό πήραμε, δεν είχαν ξαναδεί κάτι τέτοιο και όπως καταλαβαίνετε ήταν λίγο δύσκολο να το δούνε θετικά και να το ξεπεράσουν. Εμείς καταφέραμε και το ξεπεράσαμε και τώρα ανοίγει ο δρόμος και για άλλα καταδυτικά στην Ελλάδα, μιας και θα έχουν το παράδειγμα το δικό μας. Στις επόμενες αιτήσεις που θα γίνονται για καταδυτικά θα ανοίγουν το δικό μας φάκελο. Να είστε καλά. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Βέβαια, ολοκληρώστε. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι του τουρισμού. Ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο ως Ευρωπαίοι και από όλο τον κόσμο που προτιμούν τον καταδυτικό τουρισμό και μέχρι τώρα δεν προσφέραμε, παρόλο που είμαστε έχουμε τη μεγαλύτερη εκτογραμμή στην Ευρώπη, δεν προσφέραμε αυτή την υπηρεσία. Χρονοδιάγραμμα υπάρχει? Εκτός απρόπτου, καλώς εγώ των πραγμάτων, θα ξεκινήσουμε φέτος το 2022 με ορίζοντα ολοκλήρωση το 2023. Το 2023. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε θα τα ξαναπούμε, αντιδήμαρχε. Να είστε καλά. Έγινε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν.